Άσος, έτσι. Καρδιά, καρδιά. Το άκουσα, βγάζω το όλο. Παρακαλώ, ανεβείτε. Ανεβείτε πάνω, παρακαλώ. Την καρεκλίτσα πάνω, έτσι. Επάνω, επάνω. Επάνω, επάνω. Είμαι Κεριανός. Δεν μας κάνει αυτό, αλλά εντάξει. Ο Άκης έχει σήμερα γενέθλια, χειροκροτάμε όλοι τα. Καλά είναι, καλά είναι. Άκη και χρόνια πολλά, Μεγάλος να γίνεις με άσπρα μαλλιά, παντού να σκορπίζεις τις γνώσεις στο φως και όλοι να λένε ένα σοφός. Μπράβο! Να είσαι καλά, ευχαριστούμε. Ναι. Αυτό είναι κουφάλες, δεν χαλάτε.